Ο Ethan Page, ένα εξάχρονο γόρι από τον Μαχάταν της Νέας Υόρκης, εξαφανίστηκε αφού περπάτησε 2 τετράγωνα ως η στάση του λεωφορείου μόνος του για πρώτη φορά στις 25 Μαΐου του 1979. Όταν δεν επέστρεψε σπίτι από το σχολείο εκείνο το απόγευμα, οι γονείς του, η Julie και ο Stanley, ανέφεραν στην αστυνομία την εξαφάνισή του. Παρά τη τεράστια εθνική προσπάθεια αναζήτησης, ο Ethan δεν βρέθηκε και η αστυνομία δεν μπόρεσε να βρει απαντήσεις σχετικά με το ποιος ήταν υπεύθυνος. Ο κύριος ύποπτος για το μεγαλύτερο μέρος της έρευνας ήταν ο Χωσέ Ράμος, ένας φίλος της πρώην babysitter του Ethan, ο οποίος συνελήφθη την δεκαετία του 1980 για άλλες κατηγορίες κακοποίησης παιδιών στην Πενσιλβάνια. Ανακρίθηκε ενώ ήταν ακόμα υποκράτηση και ομολόγησε ότι απήγαγε και βίασε ένα νεαρό αγόρι την ίδια ημέρα με την εξαφάνιση του Ethan, που ταιριάζει με την περιγραφή του. Ωστόσο, δεν ταυτοποίησε συγκεκριμένα τον Ethan, αλλά απλώς ισχυρίστηκε ότι ήταν 90% σίγουρος ότι ήταν αυτός. Δήλωσε επίσης ότι έχει αφήσει αυτό το αγόρι ζωντανό μετά, πράγμα που σημαίνει ότι το αγόρι θα μπορούσε πιθανώς να επιστρέψει σπίτι σε αντίθεση με τον Ethan. Αυτή η ομολογία αποδείχθηκε προβληματική, καθώς δεν υπήρχε τίποτα καθοριστικό για τη σύνδεση του Ράμος με το έγκλημα. Όταν ο Ράμος εκμυστηρεύθηκε σε έναν άλλο κρατούμενο το 1991, λεπτομέρειες, οικίες λεπτομέρειες για την εξαφάνιση του Ethan, αυτό έδειξε περαιτέρω ότι μπορεί και να είχε πλακεί, αλλά η αστυνομία δεν μπόρεσε να προσφύγει εναντίον του και ποτέ δεν κατηγορήθηκε. Ωστόσο, οι γονείς του Ethan υπέβαλαν αγωγή εναντίον του Ράμος το 2004 και κέρδισαν αποζημίωση 2 εκατομμυρίων δολαρίων. Η ποινική υπόθεση αφέθηκε τεχνικά άλυτη. Άνοιξε εκ νέου το 2010 και 2 χρόνια αργότερα η αστυνομία πραγματοποίησε ανασκαφές στα θεμέλια ενός σπιτιού που ανήκει σε έναν από τους γείτονες του Page. Ενώ η αναζήτηση δεν απέδωσε τίποτα, έλαβε μεγάλη κάλυψη από τα μέσα ενημέρωσης και προκάλεσε εισρωή νέων κλήσεων και συμβουλών σχετικά με την υπόθεση. Ευτυχώς κάποιος έδειξε τελικά τις αρχές προς την κατεύθυνση του Πέρτο Χερνάντες, ο οποίος ήταν ένας 18χρονος κτηνοτρόφος στο Ποντέκα, δίπλα στη στάση λεωφορείου του Ethan, τη στιγμή της απαγωγής. Η συμβουλή αποκάλυψε ότι ο Χερνάντες είχε παραδεχτεί ότι είχε σκοτώσει στο παρελθόν ένα νεαρό αγόρι, ενώ παρευρισκόταν σε μια ανοιχτή ομολογία στην εκκλησία του το 1982. Όταν η αστυνομία ρώτησε την οικογένεια του Χερνάντες για το περιστατικό, ο γαμπρός και η σύζυγός του επιβεβαίωσαν την ιστορία και ότι ήταν ένα μακροχρόνιο ανοιχτό οικογενειακό μυστικό. Ο Χερνάντες ανακρίθηκε το 2015 και τελικά ομολόγησε ότι δελέασε τον Ethan στον Ποντέκα, τον στραγγάλισε και πέταξε το άψυχο σώμα του στα σκουπίδια. Η πρώτη δίκη κήρυξε αδίκημα λόγω της έλλειψης σώματος και της υπεράσπισης, αναφέροντας ψυχολογικές εκτιμήσεις που υποδηλώνουν ότι ο Χερνάντες μπορεί να είχε πολλαπλές ψυχικές ασθένειες που θα είχαν μολύνει την ομολογία του. Αλλά όταν ο Χερνάντες συνελήφθη ξανά, η νέα δίκη τον έκρινε ένοχο για απαγωγή και δολοφονία. Μετά από μια αποτυχημένη απόπειρα έφεσης, ο Χερνάντες καταδικάστηκε στις 18 Απριλίου του 2017 σε ισόβια κάρθηξη σε ομοσπονδιακή φυλακή. Η εξαφάνιση του Ethan Page έγινε ορόσημο στις έρευνες απαγωγής παιδιών. Χάρη στις αδιάκοπες προσπάθειες αναζήτησης των γονιών του, τη Julie και του Stanley Page, ήταν μια από τις πρώτες περιπτώσεις εξαφανισμένων παιδιών που συντόνισε μια διαφημιστική εκστρατεία σε εθνικό επίπεδο. Οι φωτογραφίες και τα στοιχεία επικοινωνίας διανεμήθηκαν σε αφίσες, εφημερίδες και τηλεοπτικές εκπομπές και ο Ethan ήταν το πρώτο εξαφανισμένο παιδί που η εικόνα του μπήκε ακόμη και σε κουτιά γάλακτος. Το 1983, στην τέταρτη επέτειο της απαγωγής του Ethan, ο πρόεδρος Ρόναλντ Ρέιγαν κήρυξε την 25η Μαΐου ως Εθνική ημέρα των αγνοούμενων παιδιών. Η υπόθεση του Ethan μαζί με την υπόθεση του Adam Walsh και πολλών άλλων παιδιών που απήχθησαν στις ΗΠΑ
Οδήγησε επίσης στην ίδρυση του Εθνικού Κέντρου για τα Εξαφανισμένα και Εκμεταλλευόμενα Παιδιά, σε μια προσπάθεια ευαισθητοποίησης σχετικά με τα αγνοούμενα παιδιά και την πρόληψη τέτοιων τραγωδιών.